εσέλθει, επαλίδετο βιών θνητών πολυμόρφων. Έτσι αλήπης, τεχαράς κλείδες, όθουνε την ταρτή, μακάρα, ναι. Πολύ στον ακή, έλα σας σώσω. Θωρήν, πέκατα και ανάπασα. Έντοξον βιογλυκερών, τέλος μόνο πάσης. Δαίμονα κυκλίσουν μεγάλα γείτονα, φρικτών ηλίχιο. Τότε ζήτησε καταφύγιο στο σπίτι μιας λεχώνας, ενώ αργότερα προφυλάχτηκε πίσω από ορισμένους άνδρες που μετέφεραν ένα νεκρό. Για να καθαρθεί από όλα αυτά λοιπόν, ο Δίας ζήτησε από τους Κάφυρους να την αποκαθάρουν. Εκείνοι την οδήγησαν στην αχερουσία λίμνη του κάτω κόσμου. Έτσι, αφού γνώρισε τα μυστήρια της γέννησης στο σπίτι της Λεχώνας, αλλά και του θανάτου με τον νεκρό, δηλαδή τα μυστήρια το αίτιο και το αιτίατο, η κόρη έλαβε το επίθετο Καταχθόνια και άλλαξε το όνομά της σε Ο Χρυσός, επομένως, είναι η δύναμη του ήλιου που κρύβουμε μέσα μας. Δηλαδή, η δύναμη της διάλυσης των σκοτεινών σημείων της ύπαρξης υπό το φως της αλήθειας. Και ακριβώς επειδή η Δήμητρα ήταν μακριά από την αλήθεια, ήταν σε απόσταση, και η Εκάτη από την πλευρά της βρισκόταν μέσα στη σπηλιά της, ήταν δηλαδή σε απόσυρση, αδυνατούσαν να έχουν πλήρη γνώση των περιστάσεων. Γι' αυτό και τράβηξαν μαζί σαν δίδυμες να αναζητήσουν τον φρουρό των θεών και των ανθρώπων. Αν το ταξίδι της Δήμητρας είναι μια πορεία για τη σωτηρία, και προσέξτε εδώ την ετυμολογία της λέξης που βγαίνει από το σώος, που σημαίνει ολόκληρος, δηλαδή ενωμένος. Αν λοιπόν το ταξίδι της Δήμητρας είναι μια πορεία για τη σωτηρία, δηλαδή για την επανένωση του ατόμου με την ψυχή του που χάθηκε, όχι από τη βαρύτητα της σκοτεινιάς του άδη της, αλλά από την οκνηρία και τη φυλαυτή. Είναι η δραματοποιημένη αναζήτηση για την αποκατάσταση της φυσικής τάξης, στην οποία η ίδια θα είναι και πάλι μητέρα, δηλαδή τροφός του κόσμου. Γι' αυτό η ανέβρεση της κόρης έχει τόσο μεγάλη σημασία, γιατί αποκαθιστά αυτό που είναι η Δήμητρα. Διότι μία μητέρα τι είναι χωρίς το παιδί της, δεν είναι μητέρα. Πρέπει η Δήμητρα να βρει το παιδί της για να ξαναγίνει μητέρα. Μητέρα του κόσμου. Τον ύμνο που έγραψε για την Εκάτη και για τον Ιαννό. Χαίρε μητέρα των Θεών, πολυώνυμη, ομορφογένα, χαίρε προθυρέα Εκάτη, παντοδύναμη. Τη λέμαργη ψυχή μου προσέλκυσέ την και καθάρισέ την με τελετές που να της ξυπνούν το νου. Δείξε μου όπως ποθώ τους δρόμους που εντέλλονται οι θεοί, ώστε να αντικρίσω κι εγώ το φως, το περιπόθετο, να ξεφύγω από τη σκοτεινή κακότητα της γέννησης. Ναι, σε οικετεύω, δώσε μου το χέρι και έστω και καταπονημένο οδήγησέ με την πνοή σου στο λιμάνι της ευσέβειας. Χαίρε μητέρα των Θεών, πολυώνυμη, ομορφογένα, χαίρε πολυώνυμη Εκάτη παντοδύναμη.